ακόμα ένα ποτηράκι. Ακόμα. Μπαμπά, τι είναι αυτό που βρήκα στην αποθήκη? Ποια? Τα είχαμε όταν ήσουν μωρό. Βάζαμε το ένα πλάι στην κούνια σου και το άλλο το είχαμε μαζί μας για να σ' ακούμε όταν κλαις. Πού τα ξέραψες? Γιατί εξαφανίστηκες? Σου έχω αφήσει τόσα μηνύματα. Τα βρήκα, αγάπη μου, αλλά καταλαβαίνεις. Τρέχουμε από εδώ, από εκεί. Ανησύχησα. Δεν ήξερα τι γίνεται. Μου έχεις πει να μην παίρνω τηλέφωνο σπίτι. Όχι, σπίτι ποτέ, ποτέ. Εγώ θα σε παίρνω. Τι γίνεται, όλα καλά? Με όλους? Με το Σωτήρι πώς τα πάτε? Με το Σωτήρι έχουμε γίνει κολλητοί. Καλημερούδια. Καλημέρα, Βικούλα. Μη με λες Βικούλα, τσατίζομαι. Ξύδι. Θα σου πω καμιά κουβέντα και θα ψάχνεσαι. Μαλακισμένο. Αι στο διάολο πρωί-πρωί κομπλεξικιά. Αλήπηθο που σε χάσα, γιατί ήσουν ο Θεός μου, και θα χαρώ που διάλεξες το δρόμο της τροπής. Θα λυπηθώ που γέλασες και με πνίγει ο καημός μου, και θα χαρώ που γύρισες συγγνώμη να μου πεις. Ίσως έγινε η αγάπη μίσος, ίσως έτσι είναι φυσικό, ίσως, αλλά δεν υπάρχει ίσως, μίσος, κι είναι κάτι τραγικό. Άρχισατε τις ετοιμασίες για το γάμο? Ναι, εντάξει, μην φανταστείς ότι τρέχουμε όλη μέρα. Χαλαρά το κοιτάμε. Διάλεξε νηφικό το μωράκι μου. Αχ, αυτό Βίκη μου, αυτό δεν θα σου πηγαίνει πολύ. Για να δω. Υπέροχο δεν είναι? Πολύ τούλι έχει. Φοβάμαι μήπως με παχαίνει. Λες, δεν νομίζω. Κι αν δεν με παχαίνει θα με κοντένει σίγουρα. Αμαρτία είναι να βγω κοντή και χοντρή ενώ δεν είμαι. Ανέτα μου. Συγγνώμη, ήμουν αφηρημένη. Α, όχι, να το. Αυτό είναι νηφικό για σένα. Ωραίο είναι. Καλά, έχουμε καιρό. Καθόλου καιρό δεν έχουμε. Ξέρεις πόσο καιρό θέλει να ραφτεί, ίσα ίσα θα προλάβουμε. Καλά, είναι έτοιμο. Θα νοικιάσουμε μια εβδομάδα πριν. Τι λες, Βίκη μου, η πρώτη μας νύφη και θα νοικιάσουμε νηφικό? Το νηφικό το φοράς για ένα βράδυ. Τι να το κάνεις μετά? Η αλήθεια είναι πως μετά πιάνει τόπο στην τουλάπα. Α, γεια σου. Αν και εσύ ειδικά. Θα μπορούσες μετά να το ξυλώσεις και να το κάνεις κουρτίνες. Ανέτα! Γιατί να πάει χαμένο τόσο ύφασμα? Όχι. Έχει δίκιο η Ανέτα. Με την ποδιά που φόραγα μαθήτρια, ντύσαμε μετά ένα καναπέ. Καλά, θα μας πει και ο Νικόλας τη γνώμη του. Ας έρθει πρώτα ο Θεός. Αμήν, Παναγία μου. Είχα κλείσει θέση για να σου έρθω ξαφνικά. Τι? Καλά, μη χαίρεσαι τόσο. Όχι, αγάπη μου. Αυτά τα ξαφνικά δεν μ' αρέσουν, Θα με ειδοποιήσεις πρώτα. Μου το υπόσχεσαι? Αγάπη μου, σ' αφήνω. Θα σε πάρω αύριο. Θα σε παίρνω κάθε μέρα. Φιλάκια. Κι εγώ, κι εγώ. Βρε καλώς την
Βίκυ, τα αστεία τελειώσανε. Πάμε να πούμε την αλήθεια, να ξεμπερδεύουμε. Ψυχραιμία. Τι σε έπιασε ξαφνικά? Δεν αντέχω άλλο αυτή την κατάσταση. Να κοροϊδεύουμε τόσους ανθρώπους. Την οικογένεια του Νίκου εννοείς? Όχι μόνο, και το Γρηγόρη. Με τον Γρηγόρη δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Περνάμε πολύ καλά. Μπα, τα συγχαρητήριά μου. Ταιριάζουμε πάρα πολύ, ξέρεις. Ναι, αλλά είναι καιρός να μάθει την αλήθεια. Γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος να τη μάθει. Ο Γρηγόρης γνώρισε μια άλλη Στέλλα. Ο Γρηγόρης, τη Στέλλα, δηλαδή εμένα, με ξέρει πάνω από 6 μήνες. Σοβαρά. Ξέρεις τι μου είπε τις προάλλες? Τι? Στα καλά καθόμενα σε μια άσχετη στιγμή καθώς δινόταν, γυρνάει και μου λέει: Δεν είσαι. Βάλε κόμμα. Τι εννοείς σε μια άσχετη στιγμή καθώς δινόταν? Ήταν γυμνός και δινόταν. Δεν θα σταθούμε σε αυτό. Όχι, θα σταθούμε γιατί δεν κατάλαβα. Το έχετε κάνει με τον Γρηγόρη? Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Πότε προλάβετε, μωρή? Θα με αφήσεις να συνεχίσω? Συνέχισε. Ένα τσιγάρο. Τι γυρνά λοιπόν και μου λέει στα καλά καθούμενα και παγώνω εγώ? Δεν είσαι αυτή που γνώρισα. Τι, δεν σ' άκουσα? Λέω δεν είσαι αυτή που γνώρισα. Δεν καταλαβαίνω. Το ξέρω ότι είναι παλαβό, αλλά ώρες νιώθω ότι η Στέλλα με την οποία μιλούσα στο κομπιούτερ ήταν μια άλλη. Τι είναι αυτά που λες, Γρηγόρη μου? Πλάκα κάνεις? Μου έχει καρφωθεί αυτή η ιδέα. Με ποια μιλούσες αν δεν μιλούσες με μένα? Σκόρα με λέω βλακίες. Όχι, κάτσε να το κουβεντιάσουμε. Τι σε οδήγησε αυτή τη σκέψη? Ότι η Στέλλα που γνώρισες είναι μια άλλη Στέλλα και όχι η Στέλλα εγώ? Εσύ είσαι άλλος άνθρωπος. Πρώτα απ' όλα είσαι αστεία. Εγώ? Μην με παρεξηγείς, όχι γελία, αστεία. Εντάξει, έχω αίσθηση στο χιούμορ. Έχω εγγλέζικο χιούμορ. Έπειτα είσαι μετριόφρον. Ναι, όχι, ναι, είμαι μετριόφρον. Αυτό το ξέρουμε, το έχουν πει κι άλλοι. Και το κυριότερο, είσαι πανέξυπνη. Έτσι σου είπε. Όπως τ' άκουσες, πανέξυπνη. Και εσύ τι του απάντησες? Για να απαντήσω, ήμουν κάγκελο. Πώς με είπες? Πανέξυπνη. Το πιστεύεις αυτό? Φυσικά, το μυαλό σου παίρνει απίστευτες στροφές. Κατάλαβες, Στέλλα μου. Για πρώτη φορά στη ζωή μου, ένας άντρας επισημαίνει την έμφυτη εξυπνάδα μου. Μου λέει ότι το μυαλό μου παίρνει απίστευτες στροφές. Και μου ζητά σε αυτόν τον άντρα να πω την αλήθεια και να κινδυνεύσω να τον χάσω. Άκου να δεις ο Γρηγοράκης. Δεν μου είπες όμως. Για μένα τι είπε? Τι να πει ο άνθρωπος? Τίποτα. Μολόγατα. Δηλαδή, παλιότερα τι εντύπωση σου δίνα? Κοίτα, έτσι όπως γνωριστήκαμε, που μόνο σ' άκουγα, σε θεωρούσα κάπως ψωνάρα. Αλήθεια? Είχες ένα υφάκι, έναν αέρα, ότι μόνο εσύ είσαι και καμία άλλη. Μπας να δεσποινείς, ποια νομίζεις ότι είσαι? Έτσι που πανίβλακας. Σε παρακαλώ, δεν σου επιτρέπω. Εγώ είχα υφάκι. Για να το λέει ο Γρηγόρης, θα είχες. Άσε με μωρέ με το βλαμμένο. Να μην εκνευρίζεσαι επειδή ένας άντρας σε σχολίασε αρνητικά. Βίκυ, κόφτο. Χώνεψέ το. Ο Γρηγόρης άλλη Στέλλα γνώρισε και άλλη Στέλλα αγάπησε. Τα έχει τα χρονάκια της η μπέμπα. Ακούνα ματάτα. Τσίπα δεν έχεις πάνω σου. Και ποια είσαι εσύ που θα με καταδικάσεις?
Εγώ, κουκλίτσα μου, θα σε καταδικάσω. Μην ανησυχείς. Και τις δυο μας θα μας καταδικάσει το κακουριοδικείο. Καλά, αρκετά είπες. Φύγε. Θα φύγω, αλλά θα πω την τελευταία μου λέξη. Έσπος. Και όπως τα λέγανε και στην Αυστραλία, shame on you! Άντε βίβα! Γεια μας! Στα καλύτερα που θα έρθω. Μόνο ο Θεός να βάλει το χέρι του. Νέκταρ. Σ' αρέσει? 2 βαρελάκια βάζω κάθε χρόνο. Ένα λευκό, ένα κόκκινο. Αλλά τα φροντίζω. Στο κρασί είμαι Μερακλής. Σ' όλα είσαι Μερακλής. Μη μου λες τέτοια μπατζανάκι σαν να στατώνομαι. Άντε ας προπατώ. Ας πάει και το παλιάμπελο. Ακόμα 2 ποτηράκια να ποτώ. Παναγιωτάκη, σε θεωρώ δικό μου άνθρωπο. Και πολύ καλά κάνεις. Είμαστε από την ίδια στόφα. Τα χνότα μας ταιριάζουν. Ναι, ταιριάζουν. Το πιστεύω κι εγώ. Και γι' αυτό το λόγο παίρνω το θάρρος να σου πω κάτι. Ναι, πες μου. Είμαι όλος αυτιά. Σου μιλάω τώρα σαν να μην είσαι μπατζανάκης μου. Ωραία, και στο μπατζανάκι λέγε. Εγώ, όπως όλοι γνωρίζουμε, είμαι αραμπονιασμένη με τον Νίκο. Αχ, ναι. Με ευκαιρίας καλά Στέφανα. Σε ευχαριστώ και ο Μιλτιάδης με μια καλή τύχη. Αλλά Υπάρχει κι άλλα. η καρδιά δεν σκαμπάζει από αραβώνες και γάμους. Δεν σκαμπάζει, άτιμη, όχι. Έχω καψουλευτεί έναν άλλον άντρα. Έναν άντρα πολύ διαφορετικό από όσους έχω γνωρίσει. Έξυπνο, όμορφο. Όμορφο. Άδωνη. Πρέπει να είσαι πολύ ερωτευμένη μαζί του. Είμαι. Εσύ από πού το συμπεραίνεις? Γιατί μόνο όταν είσαι πολύ ερωτευμένη με κάποιον τον βλέπεις όμορφο ενώ δεν είναι. Όχι, είναι. Αντικειμενικά λέμε. Ναι, αντικειμενικά είναι κούκλος. Καλά, για προχώρα. Τι γίνεται με αυτόν τον άντρα? Τίποτα, να. Θέλω να τον γνωρίσω καλύτερα. Να τον γνωρίσεις, ποιος σε εμποδίζει? Άσε με να σου πω. Νομίζω. Μπορεί να πέφτω και έξω, αλλά νομίζω πως και εκείνος με συμπαθεί. Και δείχνει σαν να θέλει να μου μιλήσει. Προσπαθεί, αλλά δεν μπορεί. Είναι σαν να τον εμποδίζει κάτι. Αλλά εμένα πάλι αυτό με αγωγητεύει. Ίσως. Λέω, δεν ξέρω. Περιμένει από σένα να κάνεις το πρώτο βήμα. Γι' αυτό το λέω σε σένα. Τι μου λες? Μίλα ξεκάθαρα. Πω, τι γίνεται εδώ? Σκηνές από τη ζωή των βαρελοφρόνων. Τι κάπνα είναι αυτή, τι πίνετε? Για δεν κοιμάσαι εσύ? Να είπαμε εδώ με τη Βίκη να πιούμε ένα κρασάκι. Ξέρεις τι ώρα είναι? Πώς θα σηκωθείς το πρωί? Η Βίκη είναι ανεπάγγελτη, δεν έχει πρόβλημα. Εσύ μην παρασύρεσαι. Άντε, διαλύστε το. Έχει χάρη. Αν δεν ήταν γυναίκα σου, ξέρεις, θα της έλεγα. Τι, πες δεν είναι. Δεν μας σχέζεις, μαντάμ. Γεια στο στόμα σου, εβίβα. Γρηγορή, θέλω να σου μιλήσω. Τόσο ενδιαφέρον είναι αυτό το βιβλιαράκι. Είδες τι διαβάζω, τον αγαπημένο σου. Α, ο αγαπημένος μου. Δεν μου λες θα το διαβάσεις όλο? Τι εννοείς? Πρέπει να μάθεις το τέλος απόψε. Ναι, έχω αγωνία ποιος είναι ο δολοφόνος. Τι λες, αγάπη μου? Λέω ότι δεν είμαι καλά. Θέλω να σου μιλήσω και δεν μου δίνει σημασία. Παραπονιάρικο μου. Όχι, that's enough. Εντάξει, το παρατάω, δώσ' το μου. Sorry, it's too late. Τι πας να κάνεις? Μην κάνεις καμιά βλακιά, θα το μετανιώσεις. Θα το μετανιώσω. Ας τα αρχίσαμε και τις απειλές. Στελίτσα, άσε τα αστεία και δώσε μου το βιβλίο. Σε παρακαλώ. Τι με παρακαλάς? Όχι, συμπληρώνω. Πρέπει να πεις δώστε μου, σε παρακαλώ. Σιγά μου σε παρακαλέσω κιόλας. Γιατί θα σου πέσει μύτη? Δεν παρακαλάω εγώ γυναίκες. Σοβαρά. Αντίο,
κύριε Καβάφη. Όχι, Μίμη! Σε παρακαλώ, σε εγκατεύω, σε κλιπάρω, μην το κάνεις! Τον σκοτώνει! Ας το κάτω και σε φάγα! Τι έπαθες, ρε! Στείλε τα χέρια και κόλλα στο τοίχο! Γρηγόρη, φοβάμαι. Λαζαράκο, αγόρι μου, έλα εδώ. Τι πήγε να σου κάνει? Τίποτα, έλα εδώ. Δεν θα σε πειράξω. Έτσι, μπράβο. Δώσ' μου τη σκοπίτσα. Γιατί ξανακύλησες? Δεν ξανακύλησα. Ότι του δίνουν τα ρεμάλια που έχει μπλέξει το καταπίνει. Όχι, αλήθεια, δεν έχω πάρει τίποτα. Άκουσα που φωνάζεις και νόμιζα πως σε σκότωνε. Ποιο να με σκότωνε, Στέλλα? Στέλλα, τώρα άμα ανοίξω το στόμα μου. Θα σου ανοίξω το λάκκο. Εντάξει, παιδιά, ηρεμία, δεν έγινε και τίποτα. Πάμε να σε βάλω στο δωμάτιό σου και να σε κλειδώσω. Ναι, πάμε. Μ' αγαπάς? Σαν χελιδονάκι στο μπαλκόνι μου γύρεψες την πρώτη σου φωλιά. Τι έχεις? Τι έχω? Γιατί είσαι έτσι? Πώς έτσι? Κεφάτος, χαρούμενος, τραγουδάς. Το λες με μια αγωνία σαν να είναι κακό. Κάκιστο είναι. Από πού αντλείς αυτή την ευτυχία? Από παντού. Σε ολική αναισθησία βρίσκεσαι, Παναγιώτη. Η δουλειά περνάει κρίση. Ο γάμος μας περνάει κρίση. Το παιδί έχει χιλιάδες προβλήματα. Το παιδί είναι μια χαρά. Και εσύ μέσα στην καλή χαρά. Κέφι, χορός, τραγούδι. Μια ζωή θα ζήσουμε. Τελικά νομίζω πως χρειάζεται τη βοήθεια ειδικού. Τι ειδικού? Ψυχολόγου. Δεν είναι φυσιολογικό να έχεις τέτοια κέφια. Δεν είμαι τρελός. Χαρούμενος είμαι. Χαζοχαρούμενος είσαι, Παναγιώτη. Αυτό προσπαθώ να σου εξηγήσω. Δεν συντρέχει κανένας απολύτως λόγος για να είσαι χαρούμενος, αλλά εσύ είσαι. Αγάπη μου. Το καλύτερο θα βρούμε. Μην ανησυχείς. Δεν θα υπολογίσουμε χρήματα. Προκειμένου να μας τα φάνε αργότερα τα ψυχιατρία στην Ελβετία, καλύτερα. Είμαι καλά. Όλοι οι ασθενείς έτσι λένε. Και την κακιά στιγμή θολώνει το μάτι τους, βουτάνε τη φαλτσέτα. Και όποιον πάρει ο χάρος. Ανέτα μου. Δεν θέλω να το συζητήσω άλλο. Τις τρίχες από τον νηπτήρα τις μάζεψες? Τις μάζεψα. Την οδοντόκρεμα την κούμποσες? Την κούμποσα. Καζανάκι τράβηξες? 2 φορές. Καληνύχτα. Είσαι μια συνήθεια που έχει πια περάσει. Είσαι ένα λάθος τόσο μακρινό. Σου το ξαναλέω, σε έχω πια ξεχάσει. Πάρε την καρδιά σου κι άντε στο καλό. Είσαι μια συνήθεια που έχει πια περάσει. Είσαι ένα λάθος τόσο μακρινό. Σου το ξαναλέω, σε έχω πια ξεχάσει. Πάρε την καρδιά σου κι άντε στο καλό. Ναι! Καλημέρα! Βρε, καλό στο μιλτιάδι. Αυτό είναι για σένα. Άχου, τι ωραίο αρκουδάκι. Άρτος. Άρτος το λένε, ωραίο όνομα. Άρτος είναι η αρκούδα στα αρχαία ελληνικά. Α, μάλιστα, τώρα κατάλαβα. Σε ευχαριστώ πολύ, αγοράκι μου. Έλα, σε φιλήσω. Χαίρε. Γεια σου, αγάπη μου, Σε ευχαριστώ πολύ. Να σου μάθω μια αρχαία παροιμία. Αμέ. Φοβούνται δαναούς και δώρα φέροντας. Καταπληκτικό.
Εσύ ήσουν για μένα μια παλιά ιστορία. Εσύ ήσουν για μένα μια παλιά ιστορία. Μπα, καλημερούδια. Πώς είσαι πρωί-πρωί? Ετοιμάζω μια σαλάτα, άλλα πράγματα, θα τρελαθείς. Ζυμαρικά και λαχανικά. Τι έχεις? Γιατί σου φαίνεται ότι έχω κάτι? Ξέρω εγώ, δεν μιλάς. Θα μιλήσω, μια και καλή. Όταν έρθει η ώρα. Και σε αυτόν που πρέπει. Τι λες πάλι, τι ασυνάρτησίες είναι αυτές? Έτσι είμαι εγώ. Ασυνάρτητος. Τι κρατάς πίσω από την πλάτη σου? Μάντεψε. Λάζαρε, σε προειδοποιώ, αν ετοιμάζεσαι να κάνεις καμιά ιδέα αυτή τη... Μήπως κατά τύχη αυτό είναι δικό σου? Πού το βρήκες? Εγώ ρωτάω, κατηγορουμένη. Έψαξες τα πράγματά μου, καλά δεν τρέπεσαι. Τι έψαξες να βρεις? Ξέμεινα από εσώρουχα. Και θα φοράγες τα δικά μου. Γιατί? Σε string το ίδιο νούμερο φοράμε. Και μη μου αλλάζει κουβέντα. Τι νέος είναι αυτό? Μιας φίλης μου. Μιας φίλης σου. Που είναι και σωσία σου. Εσύ δεν είσαι αυτή? Όχι, δεν είμαι εγώ. Μοιάζουμε πολύ με αυτή τη φίλη μου, όλοι μας μπερδεύουνε. Λέγε ποια είσαι. Τι μπουρδες είναι αυτές? Ποια είσαι Βασιλική Σεϊτανίδου? Έλα, δώσ' το μου, παρατράβησε το αστείο. Μη με πλησιάζεις. Δώσ' μου το διαβατήριο. Βοήθεια! Βοήθεια! Σκάσε, δώσ' μου το διαβατήριο. Ας το μαχαίρι κάτω. Λάζαρε, σε παρακαλώ, δώσ' μου το διαβατήριο. Θα το δώσω στον Γρηγόρη. Κινδυνεύουμε. Από ποιον κινδυνεύετε? Από σένα. Ποιος ξέρει ποια παρανοϊκή δολοφόνος κρύβεται πίσω από το ψευδόνυμο Στέλλα? Μη φτιάχνεις σενάρια με το μυαλό σου. Γιατί δεν μας είπες την αλήθεια? Τι γυρεύεις μέσα στο τίμιο σπίτι μας? Δεν μπορώ να σου πω. Τότε θα τα ξεράσεις όλα στους μπάτσους. Λάζαρε, σε παρακαλώ. Δώσ' το μου, πέφτω στα πόδια μου. Σωστό για πρώτο πίνο. Μην πεις τίποτα στο Γρηγόρη, σε οικετεύω. Κάποια στιγμή θα σου εξηγήσω. Για να σου δώσω το διαβατήριο και να κρατήσω το στόμα μου κλειστό, ένας τρόπος υπάρχει. Πες μου, ποιος? Πρέπει να κάνεις αυτό που θα σου πω. Θα το κάνω. Αναλόγως. Δεν έχει αναλόγως. Ναι ή ου? Μην εκμεταλλεύεσαι το ότι είμαι σε δύσκολη στιγμή. Περιμένω μια απάντηση. Θα το κάνω. Ορκίζεσαι? Ναι. Πες μου. Ντύσου. Δόξα σε ο Θεός. Το αντίθετο περίμενα. Ντύσου και στις 5 θα είσαι εκεί που θα σου πω. Πείτε ρε καλά νέο. Βαριέμαι. Κι εγώ. Πάμε μοναστηράκι να χτυπήσουμε μια γκόμενα. Βαριέμαι. Ας έρθουν αυτές εδώ. Πάμε για καφέ. Λες. Μα και σύρμα. Αμάν, τι είναι αυτό? Αλήθεια είναι. Τι είσαι εσύ, παιδί μου? Αλλά τα πίνε. Για πορτογαλέζικο. Πώς είναι οι Πορτογαλέζες? Ρε, προς τα δω έρχεται. Τουρίστρια είναι. Αφήστε, θα καθαρίσω εγώ, μην πετάξεις καμιά μαλακιά. Τι κάνεις, αγάπη μου? Άργησες, τα φεύγα. Sorry, έμπλεξα στην κίνηση, δεν θα το ξανακάνω. Την επόμενη φορά που θα αργήσεις δεν θα βρεις τον Λάζαρο. Ο Λάζαρος θα είναι αλλού. Όχι, δεν θα το ξανακάνω, θα ξεκινάω νωρίτερα. Τέλος πάντων, ας το καταπιώ κι αυτό. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Γεια, τι γίνεται? Α, ξέχασα. Ο Φάνης, ο Μίμης, η Στέλλα. Χαίρομαι πολύ. Πάμε, μωρό μου. Τι έχεις μαγειρέψει? Δεν γνώριζω, που σε αρέσει. Θέλω να μου κάνεις πρώτα ένα μασάζ. Είμαι πιασμένος. Θα σου κάνω. Θέλω να με τρίψεις από την κορφή μέχρι τα νύχια. Ό,τι θες. Λοιπόν, παιδιά, εμείς τι κάνουμε, Τα λέμε, ρε. Γεια χαρά. Κατάλαβες εσύ τι έγινε? Όχι, εσύ? Μαλάκα να το κόψουμε, μας χαλάει. Βλέπουμε παραισθήσεις μέρα μεσημέρι. Είχαμε πει φίλοι στο μάγουλο, όχι στο στόμα. Σφίξε με κι άλλο, μας κοιτάνε. Το μασάζ τι το θέλες? Σφίξε με, σου λέω. Να μην ξεχνιόμαστε. Your refund
then be deposited direct to your bank account. Τούλα, I have a problem. Κι άλλο. Είμαι τρελά ερωτευμένη με το Σωτήρι. Και πού είναι το πρόβλημα? Τι που είναι το πρόβλημα, βλαμμένη, ξύπνα. Υποτίθεται ότι είμαι αναβωνιασμένη με τον Νίκο. Α, ναι. Το είχα ξεχάσει. Δεν μου λες. Αυτός δείχνει ενδιαφέρον. Έτσι φαίνεται. Δεν έχει πει τίποτα, αλλά ξέρεις. Βριζόμαστε, βλεπόμαστε και ξυνίζουμε τα μούτρα μας. Α, εντάξει. Όλοι οι μεγάλοι έρωτες έτσι ξεκινάνε. Τι να κάνω, σώσε με. Πιάστον και πες του την αλήθεια. Αν του πω την αλήθεια, δεν θα μου ξαναμιλήσει. Εκτός που μπορεί να φάω και ξύλο. Να μην σου ξαναμιλήσει, αποκλείεται. Αλλά το ξύλο θα το φας. Είναι μπρατζωμένο. Μολύβι, η χερούκλα του το πουλάκι μου. Τι θα κάνω, φιλενάδα, πώς έχω μπλέξει έτσι. Καλά, μην κάνεις έτσι. Υπάρχουν και χειρότερα. Σωστά. Για σκέψου να ήμουν κοντή και χοντρή. Εννοώ, υπάρχουν και χειρότερα μπλεξίματα. Για σκέψου, ας πούμε. Να σου να έγκυος. Πώς, μωρή, από τι? Μην το λες. Εδώ βρέθηκες αραβωνιασμένη με έναν που του έχεις μιλήσει 2 φορές όλες κι όλες. Σωστά. Έναν καφέ να είχα πιει μαζί του, τώρα θα ήμουν και έγκυος. Σκέψου να γινόταν κάτι τέτοιο. Και γαμό της φάσης. Μαζεύω όλη την οικογένεια χωραφά. Μαμά, μπαμπά, κουνιάδα, μπατσανάκι, παιδιά, σκυλιά, παππού Νίκο, θεία Εμιλία και τους ανακοινώνω. Είμαι έγκυος. Κόκαλο η φαμίλια. Κουβαλώ στα σπλάχνα μου το παιδί του Νίκου. Και θα συμπληρώσεις. Γι' αυτό και έχω πάρει παραπανίσια κιλά. Σταμάτα, ηλίθεια. Έλα να μετρήσουμε πόσα εγκεφαλικά θα σημειωθούν. Μπάπου να φας τη γλώσσα σου. Εγώ επιμένω. Η δεξίωση πρέπει να γίνει σπίτι. Έχουμε τέτοιο ωραίο κήπο. Τόση χλωρίδα, τόσο γκάζ. Στο καλύτερο ξενοδοχείο θα πάμε. Ποιο είναι το καλύτερο? Για την ύφη που κάνουμε, ξέρω ένα πολύ ωραίο στην πλατεία Βάθης. Το πρωτότοκό μας παντρεύουμε. Απαιτώ το καλύτερο. Συμφωνώ. Τέτοιο κελεπούρι που καπαρώσαμε πρέπει να το γιορτάσουμε, δε όντως. Θα ρωτήσουμε και τη Βικούλα τι προτιμάει. Εδώ είσαι ξενοδοχείο. Η οποία είναι έγκυος. Τι? Ποιος σου το έπεσε ένα? Δεν μπορώ να σας πω. Έχει στα σπλάχνα της το παιδί του Θεονίκου. Λίγο νερό. Λικούργο μου, Παναγιώτη, υπογλώσσια. Καπάτσα η αγρινιώτισσα, τον τύλιξε για τα καλά. Πέσε. Τώρα εξηγούνται όλα. Γι' αυτό αναγκάζεται να την παντρευτεί ο φουκαράς ο Νίκος. Και γι' αυτό έχει πάρει βάρος η καημένη. Σκάστε. Κατεβαίνει. Προσέξτε όλοι, μην πετάξετε κανένα υπονοούμενο. Τι κάνετε? Παναγιώτη μου, να πάρω για λίγο το αυτοκίνητό σου. Ναι, βεβαίως. Επάνω είναι τα κλειδιά. Μήπως θες να σε πετάξω κάπου? Όχι, μια βολτίτσα θα πάω. Γιατί δεν νιώθεις καλά? Έχεις δυσφορία, ηλίγκους, κράμπες, τάση για μετό? Όχι καλέ, μια χαρά είναι. Αν δεν σας δω, καληνύχτα. Λέτε να πάω να κάνει καμιά τρελά. Τι εννοούσε αν δεν σας δω καληνύχτα? Εννοούσε αν δεν σας δω απόψε ή αν δεν σας ξαναδώ ποτέ? Εγώ το δεύτερο κατάλαβα. Καλά, εσύ διαβάζεις πίσω από τις γραμμές. Να την προλάβουμε, κάτι κακό έχει στο μυαλό της. Σωτήρι μου, παλικάρι μου, τρέξε πίσω της. Έριξα μια κόντρα. Κοίτα, πιδερμιδά. Τι λέει το πρόγραμμα απόψε? Γρηγόρη. Πάμε στην πλάκα στα μπακαλιαράκια. Φτιάχνει μια σκορδαλιά. Όχι, όχι, όχι. Πάμε στην Πεντέλη. Στη χασαποταβέρνα του Σελίδα. Έχεις πάει? Όχι. Δεν ξέρεις τι χάνεις. Χάνω εσένα. Καλό. Τι θες να πεις? Γιατί κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις? Δεν πάει άλλο. Δεν πάει άλλο. Γενικότερα είμαι μας τους δύο. Εγώ φταίω. Έχω αφήσει ανοιχτούς λογαριασμούς στην Αυστραλία. Α, τότε οκ, πάσου. Θα σου μιλούσα κάποια στιγμή. Και έλεγα κι εγώ. Αποκλείεται να είμαι τόσο τυχερός. Μια ζωή καντέμις. Πώς έτσι ξαφνικά? Πάω να μαζέψω τα πράγματά μου. Απόψε κιόλας.
εσύ εδώ? Περνούσα απ' έξω και είδα το αυτοκίνητο. Το Παναγιώτη. Ένα διπλό. Όλα καλά. Μέσα στις άκρες. Γιατί ρωτάς? Έτσι, από ενδιαφέρον. Τι το θες το κολοτσιγάρο? Α, δεν είμαστε καλά. Τι έπαθες? Όλη την ώρα με ένα τσιγάρο στο στόμα είσαι. Ενοχλώ κανένα? Θα σου λέγα τώρα. Ευχαριστούμε. Γεια μας. Με το καλό. Ποιο πράγμα? Γενικά όλα με το καλό. Επίσης. Ποιο ποτό είναι αυτό? Δεν μείνω συγκεκριμένη μάρκα. Είναι το δεύτερο που πίνεις? Το 20ο. Να σου πω. Τι έχεις πάθει? Τίποτα. Δεν μ' αρέσει το υφάκι του επιθεωρητή. Αυτό το υφάκι έχω. Σε ποιον αρέσουν. Παραγόρι μου το άλεσμά σου. Και σύρες το καλό. Τι νέα από τον Νίκο? Καλά είναι. Πότε έρχεται? Μόλις τακτοποιήσει κάτι υποχρεώσεις. Άντε να έρθει σιγά σιγά και τον περιμένουν και άλλες υποχρεώσεις. Εδώ. Στη βιοτεχνία, Νικουλά. Σου έχω πει μη με λες έτσι. Νικουλά, κόφτω δούλεμα. Τι έχεις πάθει απόψε? Έχεις κάτι να μου πεις? Εσύ μήπως έχεις κάτι να μου πεις? Άσε με μένα. Εγώ μπορεί να έχω να σου πω πολλά. Έμαθα τα ευχάριστα. Και ευχαριστώ. Γιατί ρε γάμο το με περνάς για πλάκα? Φωνάζεις ως κοιτώνα. Ό,τι θέλω θα κάνω. Και σταμάτα να πίνεις. Δεν κάνει. Γιατί δεν κάνει? Νικούλα. Σωτηράκι, αν με ξαναπείς έτσι θα το φάσω το γέλο. Καλά. Έλα, φτάνει για απόψε. Άσε με ρε παιδάκι μου να πιω, δικαίωμά μου είναι. Όχι ρε, δεν είναι δικαίωμά σου. Και αν δεν σε νοιάζει εσένα, σκέψου τουλάχιστον το μόνο που έχεις μέσα σου. Νομίζω τα πήρα όλα. Εντάξει. Αν ξέχασες και τίποτα... Καλά, έτσι κι αλλιώς θα τηλεφωνηθούμε. Τι θα χαθούμε? Λοιπόν. Γεια. Είπα να φύγω, μα με κράταγε η λύπη. Είπα να μείνω, αλλά είχα κουραστεί. Αυτό ήταν Γρηγοράκη. Τέλειωσε το παραμύθι. Και ζήσαν αυτοί καλά. Και εμείς. Θα μπορούσε να τρέξει πίσω μου. Αν με ήθελε πραγματικά θα τρέχει πίσω μου. Γιατί δεν έτρεξες πίσω? Έλα! Ευτυχώς σε πρόλαβα. Τι έγινε? Ξεχάσεις τα γυαλιά σου. Α, ναι, επειδή είναι βράδυ. Μόλις έφυγες, τα είδα. Σε ευχαριστώ. Και επειδή ξέρω ότι δεν αντέχεις τον ήλιο... Θα τα έψαχνα αύριο. Όχι, θα τα είχα δει και θα σου τηλεφωνούσα απόψε. Thanks. Δεν έχει ταξί? Όχι, έχει, δεν... Α, ωραία. Λοιπόν... Και πάλι γεια. Και πάλι ευχαριστώ. Πού πάμε? Μελβούρνη. Πώς είπατε? Συγγνώμη, πλατεία Συντάγματος στο ελληνικό. Βρε Γρηγόρη, βρε
Γρηγόρη, πως τα έχεις κάνει ρόιδο. Ζήτω ζωρικό αγόρι, πως σε πιαστήκες κοροϊδό. Ζήτω ζωρικό αγόρι, πως σε πιαστήκες κοροϊδό. Το καημένο το Γρηγόρη είναι να τον ελυπάσαι. Αγκάζε σαν τον εβλέπεις, τα ερειπία θυμάσαι. Βρε Γρηγόρη, πως τα έχεις κάνει ρόιδο. Ζήτω ζωρικό αγόρι, πως σε πιαστήκες κοροϊδό. Ζήτω ζωρικό αγόρι, πως σε πιαστήκες κοροϊδό. Καημένου του Γρηγόρη, βρέστε του καμία λύση. Γιατί έτσι όπως πάει, το μυαλό του θα του στρίψει. Βρε Γρηγόρη, πως τα έχεις κάνει ρόιδο. Ζήτω ζωρικό αγόρι, πως σε πιαστήκες κοροϊδό. Ζήτω ζωρικό αγόρι, πως σε πιαστήκες κοροϊδό. Ακόμα ένα ποτηράκι, ακόμα. Μπαμπά, τι είναι αυτά που βρήκα στην αποθήκη? Ποια? Τα είχαμε όταν ήσουν μωρό. Βάζαμε το ένα πλάι στην κούνια σου και το άλλο το είχαμε μαζί μας για να σ' ακούμε όταν κλαις. Πού τα ξέραψες? Γιατί εξαφανίστηκες, σου έχω αφήσει τόσα μηνύματα. Τα βρήκα, αγάπη μου, αλλά καταλαβαίνεις. Τρέχουμε από εδώ, από εκεί. Ανησύχησα. Δεν ήξερα τι γίνεται. Μου είπες να μην παίρνω τηλέφωνο σπίτι. Όχι, σπίτι ποτέ. Εγώ θα σε παίρνω. Τι γίνεται, όλα καλά, με όλους? Με το Σωτήρι πώς θα πάτε? Με το Σωτήρι έχουμε γίνει κολλητοί. Καλημερούδια. Καλημέρα, Βικούλα. Μη με λες Βικούλα, τσατίζομαι. Ξύδι. Θα σου πω καμιά κουβέντα και θα ψάχνεσαι. Μαλακισμένο. Άι το διάολο πρωί-πρωί κοπλεξιά. Θα λυπηθώ που σε χάσα, γιατί ήσουν ο Θεός μου, και θα χαρώ που διάλεξες το δρόμο της ντροπής. Θα λυπηθώ που γέλασες και με πνίγει ο καημός μου, και θα χαρώ που γύρισες συγγνώμη να μου πεις. Ίσως έγινε η αγάπη μίσος, ίσως έτσι είναι φυσικό, ίσως, αλλά δεν υπάρχει ίσως. Μίσος είναι κάτι τραγικό.
φυσικό. Άρχισατε τις ετοιμασίες για το γάμο? Ναι. Εντάξει, μην φανταστείς ότι τρέχουμε όλη μέρα. Χαλαρά το κοιτάμε. Διάλεξε νηφικό το μωράκι μου. Αχ, αυτό, Βίκυ μου, αυτό δεν θα σου πηγαίνει πολύ. Για να δω. Υπέροχο, δεν είναι? Πολύ τούλι έχει. Φοβάμαι μήπως με παχαίνει. Λες, δεν νομίζω. Κι αν δεν με παχαίνει, θα με κοντένει σίγουρα. Αμαρτία είναι να βγω κοντή και χοντρή ενώ δεν είμαι. Ανέτα μου. Συγγνώμη, ήμουν αφηρημένη. Α, όχι, να το. Αυτό είναι νηφικό για σένα. Ωραίο είναι. Καλά, έχουμε καιρό. Καθόλου καιρό δεν έχουμε. Ξέρεις πόσο καιρό θέλει να ραφτεί, ίσα ίσα θα προλάβουμε. Καλά, είναι έτοιμο. Θα νοικιάσουμε μια εβδομάδα πριν. Τι λες, Βίκυ μου, η πρώτη μας νύφη και θα νοικιάσουμε νηφικό? Το νηφικό το φοράς για ένα βράδυ. Τι να το κάνεις μετά? Η αλήθεια είναι πως μετά πιάνει τόπο στην τουλάπα. Α, γεια σου. Αν και εσύ ειδικά. Θα μπορούσες μετά να το ξυλώσεις και να το κάνεις κουρτίνες. Ανέτα! Γιατί να πάει χαμένο τόσο ύφασμα? Όχι. Έχει δίκιο η Ανέτα. Με την ποδιά που φόραγα μαθήτρια, ντύσαμε μετά ένα καναπέ. Καλά, θα μας πει και ο Νικόλας τη γνώμη του. Ας έρθει πρώτα ο Θεός. Αμήν, Παναγία μου. Είχα κλείσει θέση για να σου έρθω ξαφνικά. Τι! Καλά, μη χαίρεσαι τόσο. Όχι, αγάπη μου. Αυτά τα ξαφνικά δεν μ' αρέσουν, Θα με ειδοποιήσεις πρώτα. Μου το υπόσχεσαι? Αγάπη μου, σ' αφήνω. Θα σε πάρω αύριο. Θα σε παίρνω κάθε μέρα. Φιλάκια. Κι εγώ. Βρε καλώς την... Βίκυ, τα αστεία τελειώσανε. Πάμε να πούμε την αλήθεια να ξεμπερδεύουμε. Ψυχραιμία. Τι σε έπιασε ξαφνικά? Δεν αντέχω άλλο αυτή την κατάσταση. Να κοροϊδεύουμε τόσους ανθρώπους. Την οικογένεια του Νίκου εννοείς? Όχι μόνο, και το Γρηγόρη. Με τον Γρηγόρη δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Περνάμε πολύ καλά. Μπα, τα συγχαρητήριά μου. Ταιριάζουμε πάρα πολύ, ξέρεις. Ναι, αλλά είναι καιρός να μάθει την αλήθεια. Γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος να τη μάθει. Ο Γρηγόρης γνώρισε μια άλλη Στέλλα. Ο Γρηγόρης τη Στέλλα, δηλαδή εμένα, με ξέρει πάνω από 6 μήνες. Σοβαρά. Ξέρεις τι μου είπε τις προάλλες? Τι? Στα καλά καθούμενα σε μια άσχετη στιγμή καθώς δινόταν, γυρνάει και μου λέει: Δεν είσαι. Βάλε κόμμα. Τι εννοείς σε μια άσχετη στιγμή καθώς δινόταν? Ήταν γυμνός και δινόταν? Δεν θα σταθούμε σε αυτό. Όχι, θα σταθούμε γιατί δεν κατάλαβα. Το έχετε κάνει με τον Γρηγόρη? Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Πότε προλάβετε, μωρή? Θα μ' αφήσεις να συνεχίσω? Συνέχισε. Ένα τσιγάρο. Τι γυρνά λοιπόν και μου λέει στα καλά καθούμενα και παγώνω εγώ? Δεν είσαι αυτή που γνώρισα. Τι, δεν σ' άκουσα? Λέω δεν είσαι αυτή που γνώρισα. Δεν καταλαβαίνω. Το ξέρω ότι είναι παλαβό, αλλά ώρες νιώθω ότι η Στέλλα με την οποία μιλούσα στο κομπιούτερ ήταν μια άλλη. Τι είναι αυτά που λες, Γρηγόρη μου? Πλάκα κάνεις? Μου έχει καρφωθεί αυτή η ιδέα. Με ποια μιλούσες αν δεν μιλούσες με μένα? Σχώρα με λέω βλακίες. Όχι, κάτσε να το κουβεντιάσουμε. Τι σε οδήγησε αυτή τη σκέψη? Ότι η Στέλλα που γνώρισες είναι μια άλλη Στέλλα και όχι η Στέλλα εγώ? Εσύ είσαι άλλος άνθρωπος. Πρώτα απ' όλα είσαι αστεία. Εγώ? Μην με παρεξηγείς, όχι γελία, αστεία. Εντάξει, έχω αίσθηση στο χιούμορ. Έχω εγγλέζικο χιούμορ. Έπειτα είσαι μετριόφρον. Ναι, όχι, ναι, είμαι μετριόφρον. Αυτό το ξέρουμε, το έχουν πει κι άλλοι. Και το κυριότερο, είσαι πανέξυπνη. Έτσι σου είπε. Όπως τ' άκουσες. Πανέξυπνη. Και εσύ τι του απάντησες? Για να απαντήσω, ήμουν κάγκελο. Πώς με είπες? Πανέξυπνη. Το πιστεύεις αυτό? Φυσικά, το μυαλό σου παίρνει απίστευτες στροφές. Κατάλαβες, Στέλλα μου. Για πρώτη φορά στη ζωή μου, ένας άντρας επισημαίνει την έμφυτη ξυπνάδα μου. Μου λέει ότι το μυαλό μου παίρνει απίστευτες στροφές. Και μου ζητάς σε αυτόν τον άντρα να πω την αλήθεια και να κινδυνεύσω να τον χάσω. Άκου να δεις ο Γρηγοράκης. Δεν μου είπες όμως. Για μένα τι είπε? Τι να πει ο άνθρωπος? Τίποτα. Μολόγατα. Δηλαδή, παλιότερα τι εντύπωση σου δίνα? Κοίτα, έτσι όπως γνωριστήκαμε, που μόνος άκουγα, σε θεωρούσα κάπως... ψωνάρα. Αλήθεια? Είχες ένα υφάκι, έναν αέρα, ότι μόνο εσύ είσαι και καμία άλλη. Μπάστα δεσποινής, ποια νομίζεις ότι είσαι? Έτσι που πανίβλακας. Σε παρακαλώ, δεν σου επιτρέπω. Εγώ είχα υφάκι. Για να το λέω, Γρηγόρης, θα είχες. Άσε με μωρέ με το βλαμμένο. Αλλά μην εκνευρίζεσαι επειδή ένας άντρας σχολίασε αρνητικά. Βίκυ, κόφτο. Χώνεψέ το. Ο Γρηγόρης άλλη Στέλλα γνώρισε και άλλη Στέλλα αγάπησε.
Τα έχει τα χρονάκια της η μπέμπα. Ακούνα ματάτα. Τσίπα δεν έχεις πάνω σου. Και ποια είσαι εσύ που θα με καταδικάσεις? Εγώ, κουκλίτσα μου, θα σε καταδικάσω. Μην ανησυχείς. Και τις δυο μας θα μας καταδικάσει το κακουριοδικείο. Καλά, αρκετά είπες. Φύγε. Θα φύγω, αλλά θα πω την τελευταία μου λέξη. Έσπος. Και όπως τα λέγανε και στην Αυστραλία, shame on you! Άντε βίβα! Γεια μας! Στα καλύτερα που θα έρθω. Μωρό Θεός να βάλει το χέρι του. Νέκταρ. Σ' αρέσει? 2 βαρελάκια βάζω κάθε χρόνο. Ένα λευκό, ένα κόκκινο. Αλλά τα φροντίζω. Στο κρασί είμαι Μερακλής. Σ' όλα είσαι Μερακλής. Μη μου λες τέτοια μπατζανάκι σαν να στατώνομαι. Άντε ασπροπάτω. Θα σπάει και το παλιάμπελο. Ακόμα 2 ποτηράκια να ποτώ. Παναγιωτάκη, σε θεωρώ δικό μου άνθρωπο. Και πολύ καλά κάνεις. Είμαστε από την ίδια στόφα. Τα χνότα μας ταιριάζουν. Ναι, ταιριάζουν. Το πιστεύω κι εγώ. Και γι' αυτό το λόγο παίρνω το θάρρος να σου πω κάτι. Ναι, πες μου. Είμαι όλος αυτιά. Σου μιλάω τώρα σαν να μην είσαι μπατζανάκης μου. Ωραία, και στο μπατζανάκι λέγε. Εγώ, όπως όλοι γνωρίζουμε, είμαι αραβωνιασμένη με τον Νίκο. Αχ, ναι. Επ' ευκαιρίας καλά Στέφανα. Σε ευχαριστώ και ο Μιλτιάδης με μια καλή τύχη. Αλλά Υπάρχει κι άλλα. η καρδιά δεν σκαμπάζει από αραβώνες και γάμους. Δεν σκαμπάζει άτιμη, όχι. Έχω καψουλευτεί έναν άλλον άντρα. Έναν άντρα πολύ διαφορετικό από όσους έχω γνωρίσει. Έξυπνο, όμορφο. Όμορφο. Άδωνη. Πρέπει να είσαι πολύ ερωτευμένη μαζί του. Είμαι. Εσύ από πού το συμπεραίνεις? Γιατί μόνο όταν είσαι πολύ ερωτευμένη με κάποιον τον βλέπεις όμορφο ενώ δεν είναι. Όχι, είναι. Αντικειμενικά λέμε. Ναι, αντικειμενικά είναι κούκλος. Καλά, για προχώρα. Τι γίνεται με αυτόν τον άντρα? Τίποτα, να. Θέλω να τον γνωρίσω καλύτερα. Να τον γνωρίσεις, ποιος εμποδίζει? Άσε με να σου πω. Νομίζω, μπορεί να πέφτω και έξω, αλλά νομίζω πως και εκείνος με συμπαθεί. Και δείχνει σαν να θέλει να μου μιλήσει. Προσπαθεί, αλλά δεν μπορεί. Είναι σαν να τον εμποδίζει κάτι. Αλλά εμένα πάλι αυτό με εγωιτεύει. Ίσως. Λέω, δεν ξέρω. Περιμένει από σένα να κάνεις το πρώτο βήμα. Γι' αυτό το λέω σε σένα. Τι μου λες? Μίλα ξεκάθαρα. Πω, τι γίνεται εδώ? Σκηνές από τη ζωή των βαρελοφρόνων. Τι κάπνα είναι αυτή, τι πίνετε? Για δεν κοιμάσαι εσύ? Να είπαμε εδώ με τη Βίκη να πιούμε ένα κρασάκι. Ξέρεις τι ώρα είναι? Πώς θα σηκωθείς το πρωί? Η Βίκη είναι ανεπάγγελτη, δεν έχει πρόβλημα. Εσύ μην παρασύρεσαι. Άντε, διαλύστε το. Έχει χάρη. Αν δεν ήταν γυναίκα σου, ξέρεις, θα της έλεγα. Τι, πες πως δεν είναι. Δεν μας σχέζεις, μαντάμ. Γεια στο στόμα σου, εβίβα. Γρηγορή, θέλω να σου μιλήσω. Τόσο ενδιαφέρον είναι αυτό το βιβλιαράκι. Είδες τι διαβάζω, τον αγαπημένο σου. Α, ο αγαπημένος μου. Δεν μου λες θα το διαβάσεις όλο? Τι εννοείς? Πρέπει να μάθεις το τέλος απόψε. Ναι, έχω αγωνία ποιος είναι ο δολοφόνος. Τι λες, αγάπη μου? Λέω ότι δεν είμαι καλά. Θέλω να σου μιλήσω και δεν μου δίνει σημασία. Παραπονιάρικο μου.
Όχι, that's enough. Εντάξει, το παρατάω, δώσ' το μου. Sorry, it's too late. Τι πας να κάνεις? Μην κάνεις καμιά βλακιά, θα το μετανιώσεις. Θα το μετανιώσω. Ας αρχίσαμε και τις απειλές. Στελίτσα, άσε τα αστεία και δώσε μου το βιβλίο. Σε παρακαλώ. Τι με παρακαλάς? Όχι, συμπληρώνω. Πρέπει να πεις δώστε μου, σε παρακαλώ. Σιγά μου σε παρακαλέσω κιόλας. Γιατί θα σου πέσει μύτη? Δεν παρακαλάω εγώ γυναίκες. Σοβαρά. Αντίο, κύριε Καβάφη. Όχι, μη! Σε παρακαλώ, σε εγκατεύω σε κλιμάρο, μην το κάνεις! Τον σκοτώνει! Ας το κάτω και σε φάγα! Τι έπαθες, ρε? Ψηλά τα χέρια και κόλλα στον τοίχο! Γρηγόρη, φοβάμαι. Λαζαράκο, αγόρι μου, έλα εδώ. Τι πήγε να σου κάνει? Τίποτα, έλα εδώ. Δεν θα σε πειράξω. Έτσι, μπράβο. Δώσ' μου τη σκουπίτσα. Γιατί ξανακύλησες? Δεν ξανακύλησα. Ότι του δίνουν τα ρεμάλια που έχει μπλέξει το καταπίνει. Όχι, αλήθεια, δεν έχω πάρει τίποτα. Άκουσα που φωνάζεις και νόμιζα πως σε σκότωνε. Ποιο να με σκότωνε, Στέλλα? Στέλλα, τώρα άμα ανοίξω το στόμα μου. Θα σου ανοίξω το λάκκο. Εντάξει, παιδιά, ηρεμία, δεν έγινε και τίποτα. Πάμε να σε βάλω στο δωμάτιό σου και να σε κλειδώσω. Ναι, πάμε. Μ' αγαπάς? Σαν χελιδονάκι στο μπαλκόνι μου γύρεψες την πρώτη σου φωλιά. Τι έχεις? Τι έχω? Γιατί είσαι έτσι? Πώς έτσι? Κεφάτος, χαρούμενος, τραγουδάς. Το λες με μια αγωνία σαν να είναι κακό. Κάκιστο είναι. Από πού αντλείς αυτή την ευτυχία? Από παντού. Σε ολική αναισθησία βρίσκεσαι, Παναγιώτη. Η δουλειά περνάει κρίση. Ο γάμος μας περνάει κρίση. Το παιδί έχει χιλιάδες προβλήματα. Το παιδί είναι μια χαρά. Και εσύ μες στην καλή χαρά και ефιχωρός τραγούδι. Μια ζωή θα ζήσουμε. Τελικά νομίζω πως χρειάζεται τη βοήθεια ειδικού. Τι ειδικού? Ψυχολόγου. Δεν είναι φυσιολογικό να έχεις τέτοια κέφια. Δεν είμαι τρελός. Χαρούμενος είμαι. Χαζοχαρούμενος είσαι, Παναγιώτη. Αυτό προσπαθώ να σου εξηγήσω. Δεν συντρέχει κανένας απολύτως λόγος για να είσαι χαρούμενος, αλλά εσύ είσαι. Αγάπη μου. Το καλύτερο θα βρούμε. Μην ανησυχείς. Δεν θα υπολογίσουμε χρήματα. Προκειμένου να μας τα φάνε αργότερα τα ψυχιατρία στην Ελβετία, καλύτερα. Είμαι καλά. Όλοι οι ασθενείς έτσι λένε. Και την κακιά στιγμή θολώνει το μάτι τους, βουτάνε τη φαλτσέτα. Και όποιον πάρει ο χάρος. Ανέτα μου. Δεν θέλω να το συζητήσω άλλο. Τις τρίχες από τον νηπτήρα τις μάζεψες? Τις μάζεψα. Την οδοντόκρεμα την κούμποσες? Την κούμποσα. Καζανάκι τράβηξες? 2 φορές. Καληνύχτα. Είσαι μια συνήθεια που έχει πια περάσει. Είσαι ένα λάθος τόσο μακρινό. Σου το ξαναλέω, σε έχω πια ξεχάσει. Πάρε την καρδιά σου κι άντε στο καλό. Είσαι μια συνήθεια που έχει πια περάσει. Είσαι ένα λάθος τόσο μακρινό. Σου το ξαναλέω, σε έχω πια ξεχάσει. Πάρε την καρδιά σου κι άντε στο καλό. Ναι! Καλημέρα! Βρε, καλό στο μιλτιάδι. Αυτό είναι για σένα. Άχου, τι ωραίο αρκουδάκι.
παιδάκι. Άρτος. Άρτος το λένε, ωραίο όνομα. Άρτος είναι η αρκούδα στα αρχαία ελληνικά. Α, μάλιστα. Τώρα κατάλαβα. Σε ευχαριστώ πολύ, αγοράκι μου. Έλα να σε φιλήσω. Χαίρε. Γεια σου, αγάπη μου. Σε ευχαριστώ πολύ. Να σου μάθω μια αρχαία παροιμία. Αμέ. Φοβούνται τους Δαναούς και δώρα φέροντας. Καταπληκτικό. Εσύ ήσουν για μένα μια παλιά ιστορία. Εσύ ήσουν για μένα μια παλιά ιστορία. Μπα, καλημερούδια. Πώς έτσι πρωί-πρωί? Ετοιμάζω μια σαλάτα, άλλα πράγματα, θα τρελαθείς. Ζυμαρικά και λαχανικά. Τι έχεις? Γιατί σου φαίνεται ότι έχω κάτι? Ξέρω εγώ, δεν μιλάς. Θα μιλήσω, μια και καλή. Όταν έρθει η ώρα. Και σε αυτόν που πρέπει. Τι λες πάλι, τι ασυνάρτησίες είναι αυτές? Έτσι είμαι εγώ. Ασυνάρτητος. Τι κρατάς πίσω από την πλάτη σου? Μάντεψε. Λάζαρη, σε προειδοποιώ, αν ετοιμάζεσαι να κάνεις καμιά ιδέα αυτή. Μήπως κατά τύχη αυτό είναι δικό σου? Πού το βρήκες? Εγώ ρωτάω, κατηγορουμένη. Έψαξες τα πράγματά μου, καλά δεν τρέπεσαι. Τι έψαξες να βρεις? Ξέμεινα από εσόρουχα. Και θα φορώ για στα δικά μου. Γιατί? Σε στρίνει το ίδιο νούμερο φοράμε. Και μη μου αλλάζει κουβέντα. Τι νος είναι αυτό? Μιας φίλης μου. Μιας φίλης σου. Που είναι και σωσία σου. Εσύ δεν είσαι αυτή? Όχι, δεν είμαι εγώ. Μοιάζουνε πολύ με αυτή τη φίλη μου, όλοι μας μπερδεύουνε. Λέγε ποια είσαι. Τι μπουρδες είναι αυτές? Ποια είσαι Βασιλική Σεϊτανίδου? Έλα, δώσ' το μου, παρατράβησε το αστείο. Μη με πλησιάζεις. Δώσ' μου το διαβατήριο. Βοήθεια! Βοήθεια! Σκάσε, δώσ' μου το διαβατήριο. Ας το μαχαίρι κάτω. Λάζαρε, σε παρακαλώ, δώσ' μου το διαβατήριο. Θα το δώσω στον Γρηγόρη. Κινδυνεύουμε. Από ποιον κινδυνεύετε? Από σένα. Ποιος ξέρει ποια παρανοϊκή δολοφόνος κρύβεται πίσω από το ψευδόνυμο Στέλλα? Μη φτιάχνεις σενάρια με το μυαλό σου. Γιατί δεν μας είπες την αλήθεια? Τι γυρεύεις μέσα στο τίμιο σπίτι μας? Δεν μπορώ να σου πω. Τότε θα τα ξεράσεις όλα στους μπάτσους. Λάζαρε, σε παρακαλώ. Δώσ' το μου, πέφτω στα πόδια. Σωστό για πρώτο βήμα. Μην πεις τίποτα στο Γρηγόρη, σε εκετεύω. Κάποια στιγμή θα σου εξηγήσω. Για να σου δώσω το διαβατήριο και να κρατήσω το στόμα μου κλειστό. Ένας τρόπος υπάρχει. Πες μου, ποιος? Πρέπει να κάνεις αυτό που θα σου πω. Θα το κάνω. Αναλόγως. Δεν έχει αναλόγως. Ναι ή ου. Μην εκμεταλλεύεσαι το ότι είμαι σε δύσκολη στιγμή. Περιμένω μια απάντηση. Θα το κάνω. Ορκίζεσαι? Ναι. Πες μου. Ντύσου. Δόξα σε ο Θεός. Το αντίθετο περίμενα. Ντύσου και στις 5 θα είσαι εκεί που θα σου πω. Πείτε ρε κανένα νέο. Βαριέμαι. Κι εγώ. Πάμε μοναστηράκι να χτυπήσουμε καμιά γκόμενα. Βαριέμαι. Ας έρθουν αυτές εδώ. Πάμε για κανένα καφέ. Λες. Μα και σύρμα. Αμάν, τι είναι αυτό? Αληθινή είναι. Τι είσαι εσύ, παιδί μου? Αλλά τα πίνε. Για πορτογαλέζικο. Πώς είναι πορτογαλέζες? Ρε, ποιος θα δω έρχεται? Τουρίστρια είναι. Αφήστε, θα καθαρίσω εγώ, μην πετάξεις καμιά μαλακιά. Τι κάνεις, αγάπη μου? Άργησες, τα φεύγα. Sorry, έμπλεξα στην κίνηση, δεν θα το ξανακάνω. Την επόμενη φορά που θα αργήσεις δεν θα βρεις τον Λάζαρο. Ο Λάζαρος θα είναι αλλού. Όχι, δεν θα το ξανακάνω, θα ξεκινάω νωρίτερα. Τέλος πάντων. Ας το καταπιώ κι αυτό. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Γεια, τι γίνεται? Α, ξέχασα. Ο Φάνης, ο Μίμης, η Στέλλα. Χαίρομαι πολύ. Πάμε, μωρό μου. Τι έχεις μαγειρέψει? Δεν γνωρίζω, που σε αρέσει. Θέλω να μου κάνεις πρώτα ένα μασάζ. Είμαι πιασμένος. Θα σου κάνω. Θέλω να με τρίψεις από την κορφή μέχρι τα νύχια. Ό,τι θες. Λοιπόν, παιδιά, εμείς την κάνουμε, Τα λέμε, ρε. Γεια χαρά. Κατάλαβες εσύ τι έγινε? Όχι, εσύ? Μαλάκα να το κόψουμε, μας χαλάει. Βλέπουμε παραισθήσεις μέρα μεσημέρι.
Αρχικά με πει φίλη στο μάγουλο, όχι στο στόμα. Σφίξε με κι άλλο, μας κοιτάνε. Το μασάζ τι το θέλες? Σφίξε με, σου λέω. Να μην ξεχνιόμαστε. Your refund can then be deposited direct to your bank account. Τούλα, I have a problem. Κι άλλο. Είμαι τρελά ερωτευμένη με το Σωτήρι. Και πού είναι το πρόβλημα? Τι που είναι το πρόβλημα, πλαμμένη, ξύπνα. Υποτίθεται ότι είμαι αναβωνιασμένη με τον Νίκο. Α, ναι. Το είχα ξεχάσει. Δεν μου λες. Αυτός δείχνει ενδιαφέρον. Έτσι φαίνεται. Δεν έχει πει τίποτα, αλλά ξέρεις. Βριζόμαστε, βλεπόμαστε και εξυνίζουμε τα μούτρα μας. Α, εντάξει. Όλοι οι μεγάλοι έρωτες έτσι ξεκινάνε. Τι να κάνω, σώσε με. Πιάστον και πες του την αλήθεια. Αν του πω την αλήθεια, δεν θα μου ξαναμιλήσει. Εκτός που μπορεί να φάω και ξύλο. Να μην σου ξαναμιλήσει, αποκλείεται. Αλλά το ξύλο θα το φας. Είναι μπρατζωμένο. Μολύβι, χερούκλα του το πουλάκι μου. Τι θα κάνω, φιλενάδα, πώς έχω μπλέξει έτσι. Καλά, μην κάνεις έτσι. Υπάρχουν και χειρότερα. Σωστά. Για σκέψου να ήμουν κοντή και χοντρή. Εννοώ, υπάρχουν και χειρότερα μπλεξίματα. Για σκέψου, ας πούμε. Να σου να έγκυος. Πώς, μωρή, από τι? Μην το λες. Εδώ βρέθηκες αραβωνιασμένη με έναν που του έχεις μιλήσει 2 φορές όλες κι όλες. Σωστά. Έναν καφέ να είχα πιει μαζί του, τώρα θα ήμουν και έγκυος. Σκέψου να γινόταν κάτι τέτοιο. Και γαμό της φάσης. Μαζεύω όλη την οικογένεια χωραφά. Μαμά, μπαμπά, κουνιάδα, μπατζανάκι, παιδιά, σκυλιά, παππού Νίκο, θεία Εμιλία και τους ανακοινώνω. Είμαι έγκυος. Κόκαλο η φαμίλια. Κουβαλώ στα σπλάχνα μου το παιδί του Νίκου. Και θα συμπληρώσεις. Γι' αυτό και έχω πάρει παραπανίσια κιλά. Σταμάτα, ηλίθεια. Έλα να μετρήσουμε πόσα εγκεφαλικά θα σημειωθούν. Μπάπου να φας τη γλώσσα σου. Εγώ επιμένω, η δεξίωση πρέπει να γίνει σπίτι. Έχουμε τέτοιο ωραίο κήπο, τόση χλωρίδα, τόσο γκάζι. Στο καλύτερο ξενοδοχείο θα πάμε. Ποιο είναι το καλύτερο? Για την ύφη που κάνουμε, ξέρω ένα πολύ ωραίο στην πλατεία Βάθης. Το πρωτότοκό μας παντρεύουμε. Απαιτώ το καλύτερο. Συμφωνώ. Τέτοιο κελεπούρι που καπαρώσαμε πρέπει να το γιορτάσουμε, δεόντως. Θα ρωτήσουμε και τη Βικούλα τι προτιμάει. Εδώ είσαι ξενοδοχείο. Η Βίκη είναι έγκυος. Τι? Ποιος σου το έπεσε ένα? Δεν μπορώ να σας πω. Έχει στα σπλάχνα της το παιδί του Θεονίκου. Λίγο νερό. Νικούργο μου, Παναγιώτη, υπογλώσια. Καπάτσα η αγρινιώτισσα, τον τύλιξε και τα καλά. Πέσε. Τώρα εξηγούνται όλα. Γι' αυτό αναγκάζεται να την παντρευτεί ο φουκάρας ο Νίκος. Και γι' αυτό έχει πάρει βάρος η καημένη. Κάστε. Κατεβαίνει. Προσέξτε όλοι, μην πετάξετε κανένα υπονοούμενο. Τι κάνετε? Παναγιώτη μου, να πάρω για λίγο το αυτοκίνητό σου. Βεβαίως. Επάνω είναι τα κλειδιά. Μήπως θες να σε πετάξω κάπου? Όχι, μια βολτίτσα θα πάω. Γιατί δεν νιώθεις καλά? Έχεις δυσφορία, ηλίγκους, κράμπες, τάση για μετό? Όχι καλέ, μια χαρά είναι. Αν δεν σας δω, καληνύχτα. Λέτε να πάω να κάνει καμιά τρελά. Τι εννοούσε αν δεν σας δω καληνύχτα? Εννοούσε αν δεν σας δω απόψε ή αν δεν σας ξαναδώ ποτέ? Εγώ το δεύτερο κατάλαβα. Καλά, εσύ διαβάζεις πίσω από τις γραμμές. Να την προλάβουμε, κάτι κακό έχει στο μυαλό της. Σωτήρι μου, παλικάρι μου, τρέξε πίσω της. Έριξα μια κόντρα. Κοίτα, επιδερμητά. Τι λέει το πρόγραμμα απόψε? Γρηγόρη. Πάμε στην πλάκα στα μπακαλιαράκια. Φτιάχνει μια σκορδαλιά. Όχι. Πάμε στην Πεντέλη. Στη χασαποταβέρνα του Σαλίδα. Έχεις πάει? Όχι. Δεν ξέρεις τι χάνεις. Χάνω εσένα. Καλό. Τι θες να πεις? Γιατί κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις? Δεν πάει άλλο. Δεν πάει άλλο. Γενικότερα είμαι εμάς τους δύο. Εγώ φταίω. Έχω αφήσει ανοιχτούς λογαριασμούς στην Αυστραλία. Α, τότε οκ, πάσου. Θα σου μιλούσα κάποια στιγμή. Και έλεγα κι εγώ. Αποκλείεται να είμαι τόσο τυχερός. Μια ζωή καντέμις. Πώς έτσι ξαφνικά? Πάω να μαζέψω τα πράγματά μου. Απόψε κιόλας?
περνούσα απ' έξω και είδα το αυτοκίνητο. Το Παναγιώτη. Ένα διπλό. Όλα καλά. Μέσες άκρες. Γιατί ρωτάς? Έτσι από ενδιαφέρον. Τι το θες το κολοτσιγάρο? Α, δεν είμαστε καλά. Τι έπαθες? Όλη την ώρα με ένα τσιγάρο στο στόμα είσαι. Ενοχλώ κανένα? Θα σου έλεγα τώρα. Ευχαριστούμε. Γεια μας. Με το καλό. Τι πράγμα? Γενικά όλα με το καλό. Επίσης. Ποιο ποτό είναι αυτό? Δεν πίνω συγκεκριμένη μάρκα. Είναι το δεύτερο που πίνεις? Το 20. Να σου πω. Τι έχεις πάθει? Τίποτα. Δεν μ' αρέσει το υφάκι του επιθεωρητή. Αυτό το υφάκι έχω. Σ' ποιον αρέσουν. Παραγόρι μου το άλεσμά σου. Και σύρες το καλό. Τι νέα από τον Νίκο? Καλά είναι. Πότε έρχεται? Μόλις τακτοποιήσει κάτι υποχρεώσεις. Άντε να έρθει σιγά σιγά και τον περιμένουν και άλλες υποχρεώσεις. Εδώ. Στη βιοτεχνία, Μικουλά. Σου έχω πει μη με λες έτσι. Μικουλά, κόφτω δούλεμα. Τι έχεις πάθει απόψε? Έχεις κάτι να μου πεις? Εσύ μήπως έχεις κάτι να μου πεις? Άσε με μένα. Εγώ μπορεί να έχω να σου πω πολλά. Έμαθα τα ευχάριστα. Και ευχάριστα. Γιατί ρε γάμο το με περνάς για πλάκα? Φωνάζεις ως κοιτώνες. Ό,τι θέλω θα κάνω. Και σταμάτα να πίνεις. Δεν κάνει. Γιατί δεν κάνει? Μικούλα. Σωτηράκι, αν με ξαναπείς έτσι θα το φας το πουγέλο. Καλά. Έλα, φτάνει για απόψε. Άσε με ρε παιδάκι μου να πιω, δικαίωμά μου είναι. Όχι ρε, δεν είναι δικαίωμά σου. Και δεν σε νοιάζει εσένα, σκέψου τουλάχιστον το μωρό που έχεις μέσα σου. Νομίζω τα πήρα όλα. Εντάξει. Αν ξέχασες και τίποτα... Καλά, έτσι κι αλλιώς θα τηλεφωνηθούμε. Τι θα χαθούμε? Λοιπόν. Γεια. Είπα να φύγω, μα με κράταγε η λύπη. Είπα να μείνω, αλλά είχα κουραστεί. Αυτό ήταν Γρηγοράκη. Τέλειωσε το παραμύθι. Και ζήσαν αυτοί καλά. Και εμείς. Θα μπορούσε να τρέξει πίσω μου. Αν με ήθελε πραγματικά θα τρέχει πίσω μου. Γιατί δεν έτρεξες πίσω? Στέλλα! Ευτυχώς σε πρόλαβα. Τι έγινε? Ξεχάσεις τα γυαλιά σου. Α, ναι, επειδή είναι βράδυ. Μόλις έφυγες, τα είδα. Σε ευχαριστώ. Και επειδή ξέρω ότι δεν αντέχεις τον ήλιο... Θα τα έψαχνα αύριο. Όχι, θα τα είχα δει και θα σου τηλεφωνούσα απόψε. Thanks. Δεν έχει ταξί? Όχι, έχει, δεν... Α, ωραία. Λοιπόν... Και πάλι γεια. Και πάλι ευχαριστώ. Πού πάμε? Μελβούρνη. Πώς είπατε? Συγγνώμη, πλατεία Συντάγματος θέλω να πω. Βρε Γρηγόρη, βρε Γρηγόρη, πως
έχεις κάνει ρόιδο, ζη το ζωρικό αγόρι, πως σε πιάστηκες κοροϊδό. Ζη το ζωρικό αγόρι, πως σε πιάστηκες κοροϊδό. Το καημένο το Γρηγόρη είναι να τον ελυπάσαι. Αγκάζε σαν τον εβλέπεις, τα ερειπία θυμάσαι. Βρε Γρηγόρη, βρε Γρηγόρη, πως τα έχεις κάνει ρόιδο, ζη το ζωρικό αγόρι, πως σε πιάστηκες κοροϊδό. Ζη το ζωρικό αγόρι, πως σε πιάστηκες κοροϊδό. Του καημένου του Γρηγόρη βρέστε του καμία λύση, γιατί έτσι όπως πάει το μυαλό του θα του στρίψει. Βρε Γρηγόρη, βρε Γρηγόρη, πως τα έχεις κάνει ρόιδο, ζη το ζωρικό αγόρι, πως σε πιάστηκες κοροϊδό. Ζη το ζωρικό αγόρι, πως σε πιάστηκες κοροϊδό.